Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλώς ήλθατε και πάλι σε ακόμα ένα βίντεο του καναλιού μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη μορφή και το σχήμα αυτής της υπέροχης χώρας που ονομάζεται Ελλάδα. Όπως βλέπετε λοιπόν στον πλανήτη Γη, έναν υπέροχο πλανήτη που φιλοξενεί ζωή στο σύμπαν, υπάρχει μία μικρή χώρα που ονομάζεται Ελλάδα. Μπορεί να είναι σχετικά μικρή σε μέγεθος, όμως σε αξία είναι πραγματικά μεγάλη. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μέσα από την Ελλάδα ξεκίνησε ο σημερινός πολιτισμός και όλα όσα γνωρίζουμε. Η μορφή της Ελλάδας, όπως μπορείτε να δείτε, δεν είναι προκαθορισμένη. Έχει πολλά και διαφορετικά σχήματα. Για παράδειγμα, στις ακτές της μπορούμε να δούμε ότι υπάρχουν πολλοί κόλποι και πολλές ακτές που είναι σαν δαντέλες. Μέσα λοιπόν, κοιτάξτε εδώ, για παράδειγμα στην Άνδρο, πως μέσα στους κόλπους σχηματίζεται αυτό ακριβώς που σας είπα. Επίσης, εδώ μπορεί κανείς να δει το ακρωτήριο του Κάβο Ντόρο, που είναι ένα από τα πιο γνωστά στον κόσμο και τα οποίο έχει τον πιο άσχημο καιρό στη χώρα μας. Έχουμε λοιπόν κόλπους, ακρωτήρια, έχουμε πολλές πεδιάδες όπως εδώ στη Λάρισα ή εδώ στη Θεσσαλονίκη στα Γιαννιτσά. Ταυτόχρονα όμως είμαστε κυρίως ορεινή χώρα. Η Ελλάδα έχει πολλά βουνά. Όπως μπορεί κανείς να δει στο χάρτη, έχουμε την οροσειρά της Πίνδου, της Ροδόπης, και να τονίσουμε εδώ ότι η οροσειρά η δική μας ουσιαστικά είναι μια συνέχεια της οροσειράς των Άλπαιων. Παρακολουθείτε εδώ πέρα την οροσειρά των Άλπαιων, τη μεγαλύτερη στην Ευρώπη, και πως ουσιαστικά συνεχίζει όλο αυτό εδώ το κομμάτι μέχρι που φτάνει στα Λευκά Όρη, στην Κρήτη κτλ. Επίσης, αυτό που παρατηρεί κανείς για την Ελλάδα είναι ότι έχει πάρα πολλά νησιά. Πάρα πολλά νησιά. Αν αθροιστεί η ακτογραμμή των νησιών μαζί με τον υπηρετικό κορμό εδώ πέρα της χώρας, είναι πραγματικά τεράστια. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν που η χώρα μας είναι η πρώτη αυτή τη στιγμή σε ναυτιλιακή δύναμη στον κόσμο. Έχουμε τα πιο πολλά καράβια και έχουμε και τους πιο γνωστούς εφοπλιστές και ναυτικούς. Από την άλλη, μπορούμε να δούμε, αν μικρύνουμε το χάρτη, ότι είμαστε πραγματικά ένα σταυροδρόμι. Εδώ πέρα η Ελλάδα είναι πάνω από την Αφρική, δυτικά της Ασίας, νότια και ανατολικά της Ευρώπης, οπότε όλοι οι δρόμοι διασταυρώνονται εδώ. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν που από τα πολύ παλιά χρόνια πολλοί ήθελαν να μας κατακτήσουν και ίσως ακόμα και σήμερα πολλοί μας βλέπουν σαν μία χώρα η οποία έχει πραγματικά μία πολύ σημαντική θέση στο χάρτη. Όπως λοιπόν προείπαμε, η Ελλάδα έχει ένα σχήμα γεμάτο ποικιλομορφία, έχει μορφή η οποία θα μπορούσε κανείς να τη χαρακτηρίσει σαν μία χερσόνησο, η οποία μπαίνει, όπως βλέπουμε εδώ, ξεκινάει από τα Βαλκάνια και κατεβαίνει μέσα στη θάλασσα. Χαρακτηριστικό της είναι τα βουνά, τα πολλά νησιά, άρα το στοιχείο της θάλασσας το κρατάμε, οι κόλποι, τα ακρωτήρια, οι δαντελωτές ακτές, και όλα αυτά μαζί συνθέτουν ένα σκηνικό που κάνει τη χώρα μας να έχει τεράστια ομορφιά. Την ίδια στιγμή η Αθήνα είναι η πρωτεύουσά μας και η Θεσσαλονίκη είναι η συμπρωτεύουσα, οι δύο μεγαλύτερες πόλεις. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζουμε να σας βοηθήσαμε με τη μορφή και το σχήμα της Ελλάδας και ελπίζουμε να μας ακολουθήσετε κι εσείς στο κανάλι μας για να μάθετε ακόμα περισσότερα. Καλή συνέχεια να έχετε.